και είμαι μέλος της ομάδας Ακάσα. Η Ακάσα είναι συλλογικότητα αυτοδιαχείρισης και καλλιτεχνικής έκφρασης. Ως ομάδα υφίσταται περίπου 2 χρόνια. Ακάσα καταρχήν είναι στο σύμπαν η σκοτεινή ενέργεια που δεν μπορεί να ανιχνευτεί, που όμως περιέχει φως και περιέχει δύναμη. Επιλέξαμε το τίτλο αυτό για την ομάδα μας λόγω του νοήματός της, ότι μέσα στο τίποτα και μέσα στο σκοτάδι εμείς έχουμε δύναμη και είμαστε τα πάντα, παρότι δεν είναι κάτι που φαίνεται. Έτσι από το τίποτα προσπαθούμε να δημιουργούμε και να αναπτυσσόμαστε πάνω στην αυτοδιαχείριση και πάνω στην έκφραση, αυτοδιαχείριση των ζωών μας, της υγείας μας, της καθημερινότητάς μας. Και μέσα από όλα αυτά να εκφραζόμαστε. Η έκφραση είναι πάντα καλλιτεχνική, είναι όλα τέχνη, οπότε όλα αυτά τα συμπεριλαμβάνουμε. Βρεθήκαμε εδώ στο χώρο της Σχολής Καλών Τεχνών, πάνω στα πλαίσια του Φεστιβάλ των Κοινών, προσπαθώντας να μιλήσουμε για τα κοινά και να επικοινωνήσουμε ο καθένας από τη μεριά του πώς βλέπει αυτό το θέμα, μέσα από αυτή την εικαστική έκθεση με θέματα κοινά. Ο καθένας από τη μεριά του εκφράζει με διαφορετικούς τρόπους, δηλαδή στην έκθεση υπάρχουν και διάφορες τεχνικές, είτε βίντεο, είτε φωτογραφία, είτε ζωγραφική, performance, εγκαταστάσεις. Πώς βλέπει ο καθένας τα κοινά. Ακόμα είναι ένα ερώτημα που δεν μπορούμε να απαντήσουμε απόλυτα, μπορείς να το πιάσεις από πάρα πολλές μεριές και είναι κάτι που το ζούμε. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο, στο χώρο της Καλών Τεχνών. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με την Artist Cooperativa, που είναι και αυτή μια νεοσύστατη ομάδα με κοινές αξίες και φιλοσοφία με τη δικιά μας. Βρεθήκαμε εδώ και έχουμε κάνει αυτή την έκθεση, όπου βγήκε πάρα πολύ όμορφη και ακόμα αναπτύσσεται και εξελίσσεται. Αυτό που μας ενδιέφερε και που βλέπουμε ότι λειτουργεί είναι να είναι μια ανοιχτή έκθεση, όπου ακόμα και στη διάρκεια της ο καθένας θα μπορούσε να εκφραστεί, να δημιουργήσει, να φτιάξει ένα έργο επιτόπου, να το βάλει μαζί με τα υπόλοιπα. Υπήρχε ανοιχτό μικρόφωνο όπου ο καθένας μπορούσε να ανέβει να πει το ποίημα του, τη δήλωσή του και όλοι μαζί να συνδημιουργήσουμε. Ένα σημαντικό της έκθεσης αλλά και της ομάδας μας, αυτό που θέλουμε να κάνουμε, είναι να μην συμπεριλαμβάνονται στις δράσεις μας μόνο άνθρωποι επαγγελματίες. Ένας στόχος μας που βλέπω ότι λειτουργεί είναι ότι άνθρωποι είτε ερασιτέχνες είτε ούτε καν μπορεί να είχαν ασχοληθεί ποτέ με την τέχνη, είναι δυνάμει ο καθένας καλλιτέχνης και μπορεί να δημιουργήσει και να εκφραστεί. Άνθρωποι που θέλουν να ανταλλάξουν ενέργεια, δράσεις, πράξη, καλλιτεχνική και άλλοι, εργαλεία, χώρους. Είμαστε λοιπόν η Καλλιτεχνική Κοπερατίβα Αθηνών, η Artist Cooperative of Athens. Υπάρχουμε 8 μήνες, 9 από το Φεβρουάριο του 2017 φέτος. Επειδή υπήρξαν πολλά πάνω και κάτω για το τι είμαστε, μέχρι να βρούμε μια ταυτότητα που είναι μια ρευστή ταυτότητα, κινείται, αλλάζει. Ανάλογα με την ενέργεια που έρχονται από καινούριους ανθρώπους, με αυτούς που φεύγουν. Δεν είναι μέλη ακριβώς, αλλά είναι συμμετέχοντες, είναι ενεργεία. Κάθε καλλιτέχνης θα μπορούσε να είναι μέλος μας. Δεν έχουμε όριο στο τι ύφος έχεις, τι είδους τέχνης κάνεις, καν αν κάνεις τέχνη, αρκεί να έχεις κάτι δημιουργικό ή να θες να έρθεις σε αυτό, να έρθεις να δώσεις κάτι, να πάρεις κάτι. Και λειτουργούμε σε μια βάση, ας πούμε, ανταλλαγής όλων αυτών των πόρων. Μπορεί να είναι άειλα ή υλικοί ή άειλοι πόροι. Και δίνει ένα δίκτυο που επεκτείνεται σε μια οριζόντια βάση στο να
συμπεριλάβει από όσα είδη τέχνης, δεν υπάρχει περιορισμός σε αυτόν, ούτε στο ύφος. Δεν είμαστε μια καλλιτεχνική ομάδα με ένα μανιφέστο, είμαστε μια κοινότητα, ας πούμε, ένα δίκτυο που μπορεί, ας πούμε, να φέρει τελείως διαφορετικούς καλλιτέχνες σε αλληλεπίδραση και ο ένας να βοηθήσει τον άλλον να δημιουργήσει. Καλησπέρα σας. Σαν ποιητική ομάδα η ποίηση στην εποχή της εκποίησης, θέλουμε να χαιρετήσουμε τη Συμμαχία των Κοινών και να πούμε δύο λόγια για την ομάδα. Η ποίηση στην εποχή της εκποίησης είναι μια ομάδα ποιητών που πιστεύουν ότι η ποίηση δεν είναι μόνο προσωπική υπόθεση. Υπάρχει από το Μάιο του 2010 που δημιουργήθηκε ο ανοιχτός ιστότοπος δημοσίευσης ποιημάτων, εκποίηση.blogspot.com. Η ομάδα έχει οργανώσει αρκετές ανοιχτές αυτοσχεδιαστικές βραδιές σε διάφορους χώρους στο κέντρο της Αθήνας. Συνδυάζει την ποίηση με τη μουσική, τις εικαστικές και αναπαραστατικές τέχνες. Ακόμη, επιμελείται ραδιοφωνικές εκπομπές ποίησης. Έχει συμμετάσχει σε δημόσιες δράσεις όπως η Μέρα Δρόμου, η Διαμαρτυρία των Ποιητών και άλλες. Έχει πάρει μέρος σε εκθέσεις με διάφορους τρόπους. Είχε συμμετοχή και παρέμβαση τον Ιούνιο του 2011 στο κίνημα του Συντάγματος. Στις αρχές του 2013 κυκλοφόρησε τη συλλογή ποιημάτων «Ποίηση στην εποχή της εκποίησης», εκδόσεις άπαρσης, με ποίηματα 21 ποιητών. Η ομάδα «Ποίηση στην εποχή της εκποίησης» είναι εκ των εμπνευστών και βασικών διοργανωτών της γιορτής της ποίησης στη Δονούσα το 2015 και το 2016. Τα ίδια έτη συμμετείχε στο Φεστιβάλ Αλληλεγγύης και Συνεργατικής Οικονομίας στην Ακαδημία Πλάτωνος. Στις παραστάσεις που παρουσίασε τον Ιούνιο 2016 και τον Ιούνιο του 2017 στο Φεστιβάλ BBQ στη Σχολή Καλών Τεχνών, προέκτηνε κι άλλο τους πειραματισμούς της στην επαφή της ποίησης με τις άλλες τέχνες. Στις ποικίλες δράσεις της ομάδας, η προσωπική δημιουργία μπλέκεται με τη συλλογική. Και το ζητούμενο δεν είναι μια ποίηση για την εποχή, αλλά η ποίηση στην εποχή της, λόγος και πράξη μαζί. Αθήνα της βρωμιάς και της καρικατούρας, των προεκλογικών πανηγυριών και των ηλεκτρικών φώτων, που μια μεριά βράχος δεν έχει το δικαίωμα να διατηρήσει τη φυσική του οντότητα ή την ομορφιά του, μια λέξη, άγνωστη. Πολύ σλουδιά και χτυπημένα φτερά σε σύρματα, περπατάς και αντικρίζεις παντού σκόνη από κούκουλα που σου χαϊδεύουν απαλά τα μάγουλα στο άδειο πέρασμα τους. Αγάπη. Κι άλλο μαστίγιο στους κοκκούς μας όμως, και εσύ να λες είναι από τον Θεό.
Κι άλλος για το σφαγείο. Και εσύ να λες, εντάξει, δεν είναι η ώρα μου ακόμη, θα πάω κι εγώ, μα σαν θελήσει ο Θεός. Κι άλλος επάνω στο σταυρό. Ήρθε για να μας σώσει, ένα τον Θεό. Κι άλλο μας στείλει στους φοβούς μας όμως. Και εσύ να λες, έχει ο Θεός. Αγάπη, μόνο αγάπη, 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 αγάπη. Μια κοινωνία βουτυγμένη στην αγάπη. Μα πού είναι η αγάπη? Εδώ. Σας αγαπάει για να τη σέβεστε. Διάσπαση των ασπασμών, διάσπαση του ατόμου, διάλυση των εθνών, σύνδρομο διάλυσης της προσωπικότητας, υπηρεσίες διαλάλησης της θλίψης, βιομηχανία βιομηχανών, άβουλων και βουλημικών. Βρες χώρο για τις νευρώσεις, χρόνο για τις υποχρεώσεις. Μην ξεχάσεις να ταΐσεις το θηρίο, φτωχή μου. Δεν έχεις μάθει αλλιώς να ζητάς, παρά μονάχα σχίζοντας τις σάρκες σου. Θα χάνεις πάντα σε ένα πόλεμο που παραμένει ακήρυκτος. Και ό,τι έχεις να κερδίσεις από πολέμους που κήρυξαν άλλοι, είναι μονάχα η γνώση ότι αυτή είναι πλαστή. Πάντα εσύ, γλυκιά μου, είσαι ο στόχος. Εσύ έχεις τη λύση. Σήμερα ήταν ο Σωτήρος. Όλη μέρα είχε μια αγιοσύνη. Μια θλιμμένη αγιοσύνη, με καύσωνα. Οι γυναίκες στην εκκλησία επιμίκυναν την άκρη του σταυρού από το πάτωμα. Είχε μακρύ κορμό ο σταυρός. Ενώνοντας τη γη με τη λαμπερή μεταμόρφωση, ξέχασα να σου ανάψω κερί. Με απασχολούσε η μάνα μου. Εξάλλου, ήμουν κάπως μαυρισμένη. Δεν άρμοζα. Αλλά τις θάλασσες τις αγαπώ. Ο θάνατός σου ταυτίστηκε με τις θερμές αέριες μάζες. Το πρόσωπο δίχως μάσκα. Καμία ομοιότητα με προηγούμενο είδωλό της δεν διέκρινε. Ποια ήταν? Ο καθρέφτης χίλια είδωλα είχε και τον καθένα άλλα τόσα. Είδε τον κάθε άνθρωπο με αγχωμένο βήμα να κινείται και να ουσιώνει το υλικό κυνήγι ως αξία της ζωής του. Αποκομμένο από τον ουρανό και μονήρι, τον είδε να επαναλαμβάνεται από γένα σε γένα. Οι οδύνες της γένας γέρος γεννούσαν και γέροι πέθαιναν. Τα ψάρια ψητά, μες στο φούρνο με λάδι και πετρέλαιο. Η βασικός είναι η ιδέα σου που έχει για τον πληγωμένο αγώνα, σε σκοτώνουν κάθε στιγμή μέσα στο άνοδο τοπίο τη μοναξιά του, καθώς τα σπίτια σε υπλωτίζουν με το άρωμο δηλητήριο να σε πάρουν στην αγκαλιά τους. Ευχαριστώ πολύ σε όλους αυτούς που για τα ιδανικά τους υποφέρανε και για το Θείο μου το φάνηκε. Ευχαριστώ πολύ.